Και την εντολή του θα ακολουθήσουμε εμείς. Εσείς αυτό το κάλεσμα του, την επόμενη μέρα της κεντροαριστεράς έχετε πει δεν συμμετέχουμε. Ναι, γιατί εμείς τι λέμε, ότι δεν μπορούμε να δείξουμε ούτε ανοχή, ούτε να συγχωροχάρτη στις τεράστιες ευθύνες που έχουν και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Γιατί υπάρχει μια συνέχιση της αντιλαϊκής πολιτικής, της βαριάς ταξικής πολιτικής, που έχει οδηγήσει στη ραγδαία επιδείνωση της θέσης του πλατείου λαϊκών στρωμάτων. Και έχουν ευθύνη και οι τρεις τους. Έχουν ευθύνη, για παράδειγμα, ότι το ΕΚΑΣ καταργήθηκε με το τρίτο μνημόνιο, το οποίο ήταν του ΣΥΡΙΖΑ ΝΕΛ, αλλά το ψήφισε και η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Και θεσμοθετήθηκε έχουν, από το ΠΑΣΟΚ. Έχουν ευθύνη για την αγορά εργασίας, γιατί ο νόμος Βρούτσι, που ήταν τη συγκυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ, έγινε Βρούτσι Αχτσιόγλου. Έχουν ευθύνη γιατί και οι τρεις τους κλείσανε νοσοκομεία. Και τώρα μιλάνε για ισχυροποίηση. Έχουν ευθύνη γιατί και οι τρεις τους αρνήθηκαν την πρόταση του ΚΚΕ για συνταγματική κατάργηση των φορολογικών ασυλίων του εφοπλιστικού κεφαλαίου, αλλά και του νόμου και του άρθρου του συντάγματος που απαγορεύει τη μετατροπή του ορισμένου χρόνου σε αορίστου για να παραμένει αυτή η εργασιακή ζούγκλα. Και οι τρεις τους τα αρνήθηκαν όλα αυτά. Από αυτή την άποψη, λοιπόν, είναι δεδομένο ότι η πολιτική της επόμενης κυβέρνησης, ανεξάρτητα ποια θα είναι η σύνθεσή της, θα είναι βαθιά αντιλαϊκή και είναι ήδη προδιαγεγραμμένη. Τι την προδιαγράφει αυτή την πολιτική? Για παράδειγμα, το Ταμείο Ανάκαμψης και Αθεκτικότητας. Αυτό συνοδεύεται από ένα πανευρωπαϊκό μνημόνιο. Από δεσμεύσεις οι οποίες πρέπει να υλοποιηθούν για να υπάρχει εκταμείευση. Άρα λοιπόν ο δρόμος είναι στρωμένος για το επόμενο διάστημα. Δεύτερον, από τις ίδιες οδηγίες Ευρωπαϊκής Ένωσης, που από κοινού και τα τρία κόμματα τις ψηφίζουν, οι οποίες είναι υποχρεωτικές και είναι οδηγίες βαθύτατα αντιλαϊκές, αντεργατικές, γιατί θέλουν να θωρακίσουν την ανταγωνιστικότητα και την κερδοφορία. Γιατί η υπόθεση κέρδος, την οποία κανείς από τους τρεις δεν την αμφισβητεί, είναι ακριβώς και η αιτία η βασική όλων των δεινών που ζει ο λαός. Και είτε αφορά την ανάπτυξη, γιατί είναι μια ανάπτυξη άδικη, μια ανάπτυξη αντεργατική, μια ανάπτυξη που συσσωρεύει τον πλούτο σε όλο και λιγότερα χέρια παντού σε παγκόσμιο επίπεδο, μια ανάπτυξη που για να μπορέσει να προσελκύσει επενδύσεις το κράτος τιμωρεί, το αστικό κράτος, τους εργαζόμενους, με αυτούς τους εργασιακή ζούγκλα την οποία έχει επιβάλει, τους τιμωρεί με τη φορομπηκτική πολιτική, με την αντιασφαλιστική μεταρρύθμιση, την οποία αποδέχονται, τους τιμωρεί με τη συνολικότερη επίθεση, γιατί όταν το κέρδος μπαίνει ταυτόχρονα αυτόματα, η υπόθεση ασφάλειας θεωρείται ως κόστος. Και το βλέπουμε αυτό στους χώρους εργασίας, με τρεις νεκρούς ανά κάθε τρεις μέρες. Το βλέπουμε με τα Τέμπη, με το τραγικό δυστύχημα. Το βλέπουμε την έλλειψη βασικότατων υποδομών για την προστασία της ανθρώπινης ζωής, αντιπλημμυρικών, αντιπυρικών, γιατί μπαίνουν στην προκρούστα ακλίνη του κόστους ωφέλους. Δεύτερο ζήτημα, ΝΑΤΟ. Και οι τρεις συμφωνούν, δεσμεύονται από τις στρατηγικές επιλογές του υπεριαλιστικού αυτού μηχανισμού, ο οποίος διεξαγάγει ένα πόλεμο μαζί με την Ρωσία στην Ουκρανία για τον έλεγχο των πλουτοπαραγωγικών πηγών, για το μοίρασμα και ξαναμοίρασμα των αγορών. Μάλιστα. Και προσέξτε, ορμητήριο του ΝΑΤΟ και των Αμερικάνων γίναμε επί ΣΥΡΙΖΑ με τις τρεις νέες βάσεις που δημιουργήθηκαν. Και η Νέα Δημοκρατία απογείωσε αυτή τη στρατηγική συμφωνία με τους Αμερικάνους και την πληρώνει πανάκριβα ο ελληνικός λαός. Άρα λοιπόν το ζήτημα δεν είναι τι κυβέρνηση θα έχουμε. Το ζήτημα είναι ότι να έχουμε ή αν θα έχουμε δυνατή κυβέρνηση η οποία θα εφαρμόσει μια σκληρή αντιλαϊκή πολιτική σε βάρος του λαού, ή αντίθετα αν θα είναι ισχυρό το αντίπαλο δέος. Να σας ρωτήσω, κύριε Καθανασόπουλο, δεν είναι λίγο τοπικό όλο αυτό? Δηλαδή, εγώ θα καταλάβαινα να έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ και να πει να κάτσουμε κάτω να δούμε, να βρούμε πέντε κοινά σημεία που μπορούμε να συμφωνήσουμε. Τώρα προφανώς δεν ξέρω αν βγούμε από το ΝΑΤΟ ή όχι, αλλά πέντε άλλα πράγματα μπορούμε να τα βρούμε. Από τη στιγμή που εσείς δεν δέχεστε αυτό, πετάτε και λίγο την μπάλα στην ξέρα. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Δηλαδή, θα είμαι αντιπολίτευση και θα πετροβολώ. Την μπάλα στην εξέδρα δεν την πετάμε καθόλου, κύριε Κοτάριδη. Εμείς τι έχουμε? Έχουμε ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα εξουσίας και διακυβέρνησης. Όταν αποφασίσει ο λαός να δώσει τη δύναμη στο ΚΚΕ να εφαρμόσει το πρόγραμμα, θα το εφαρμόσουμε. Παράδειγμα, σας φέρνω Δήμος Πάτρας. Αμφισβητούσαν όλοι ότι το ΚΚΕ θα πάρει το Δήμο της Πάτρας. Ή αν το πάρει, θα παραιτηθεί. Είναι τώρα 8 χρόνια, 9 χρόνια δημοτική αρχή του ΚΚΕ και θα τον πάρουμε και για άλλα 4 χρόνια. Θα το διεκδικήσουμε για. Άρα λοιπόν,
Το ΚΚΕ είναι υπεύθυνο κόμμα. Θεωρεί τη δύναμη που θα του δώσει ο λαός ως πραγματική επένδυση για να ενισχυθεί ακόμη περισσότερο η δυναμική του εργατικού λαϊκού κινήματος, που είναι το νέο ελπιδοφόρο στοιχείο όχι μόνο στη χώρα μας, με τις πολύ μεγάλες συγκεντρώσεις, διαδηλώσεις, απεργιακές κινητοποιήσεις που έγινε το τελευταίο διάστημα, αλλά και σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Στην Πορτογαλία, που το έφερε για παράδειγμα ο κύριος Φίλης, γίνονται τεράστιες μεγάλες μαζικές διαδηλώσεις για τη διασφάλιση του εισοδήματος και ενάντια στην ακρίβεια στα ενίκια. Στη Γερμανία, οι μεγαλύτερες διαδηλώσεις των τελευταίων 30 χρόνων σε συμμαχή και κυβέρνηση προοδευτικού προσανατολισμού. Mm-hmm. Στη Γαλλία το ίδιο. Στη Μεγάλη Βρετανία, που είναι εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, αντίστοιχες κατάστασεις. Άρα λοιπόν, αυτό το ελπιδοφόρο στοιχείο, εμείς λέμε ότι πρέπει να δυναμώσει αποφασιστικά, να βάλει τις φραγίδες της εξέλιξης. Και αυτό χρειάζεται ισχυρό ΚΚΕ. Λοιπόν, κύριε Κυρίδη. Για το μεταναστευτικό δεν μιλάμε για τα αίτια. Mm-hmm. Τα αίτια ποιοι είναι? Οι υπεραλληλιστικές επεμβάσεις, οι πολέμοι που ξεκληρίζουν τον κόσμο και τον διώχνουν από τις χώρες τους. Δεύτερον, τι επιδεινώνει την κατάσταση? Μια πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης που υπερέτησαν και οι τρεις τους. Συνθήκη του Δουβλίνου, κοινή δήλωση Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας. Επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ανέλεγε αυτό. Τρίτον, το αποτέλεσμα ποιο είναι? Ότι έχουμε τάφους νεκρών και δεύτερον αποθήκες ψυχών στη χώρα μας. Και έχουμε και τι άλλο? Και μία, για παράδειγμα, περιοχή, όχι μόνο μία αλλά και άλλες περιοχές, στη Μανολάδα για παράδειγμα, όπου ζουν οι άνθρωποι ποντίκια. Όχι μόνο σήμερα, και χθες έτσι ζούσαν. Άνθρωποι ποντίκια, οι ξένοι μετανάστες που δουλεύουν στα φραουλοχώραφα της συμφοράς. Και από αυτή την άποψη εμείς τι λέμε? Ότι για να υπάρξει μία διέξοδος που πρέπει να πας αντίθετα σε αυτές τις πολιτικές. Και τι σημαίνει που αντίθετα? Άδειες παραμονής. Διασφάλιση ανθρώπινων συνθηκών διαβίωσης και διαμονής για αυτόν τον κόσμο. Δουλειές με δικαιώματα και για τους ξένους και για τους Έλληνες εργαζόμενους. Και τρίτον, παροχή ασύλου και δυνατότητα να πάνε στις χώρες προορισμού τους. Αυτές οι πολιτικές που πάνε κόντρα στην πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που τα άλλα κόμματα αποδέχονται και που ευθύνει αυτή την κατάσταση. Δεύτερο ζήτημα. Κοίταξε, εδώ πρέπει να προσπαθεί να γίνει μια αντιπαράθεση. Αν είναι όλοι ίδιοι. Δεν είναι ίδιοι. Γιατί άμα ήταν ίδιοι θα υπήρχε ένα κόμμα. Απλώς σε τι διαφέρουνε, διαφέρουν σε ποια συμφέροντα εξυπηρετούνε και πώς μπορούν να εγκλωβίσουν καλύτερα τη λαϊκή δυσαρέσκεια. Γιατί η άλλη πρόταση, το δημόσιο, το κρατικό, δεν είναι πρόταση επί της ουσίας. Κρατικοποιούν οι Γάλλοι υπερχρεωμένες επιχειρήσεις. Κρατικοποιούν οι Γερμανοί υπερχρεωμένες υποχειρήσεις. Δηλαδή τι κάνουνε? Κάνουνε, κοινωνικοποιούν τα χρέη τους για να τις ξαναδιωτικοποιήσουν. Γιατί το κράτος πάντοτε είναι εχθρικό. Το κράτος φταίει που έκλεισε νοσοκομεία. Δεν κλείστηκαν από μόνα τους. Το κράτος φταίει που υπήρχε η ΔΕΗ υπό δημόσιο έλεγχο, όπως είναι και σήμερα, που έκανε τις νόμες για να διαμορφωθεί το τράστο ενεργειακό στον τομέα της ενέργειας. Η ενεργειακή φτώχεια, γιατί σε συνθήκες απελευθέρωσης και κυριαρχίας του κέρδους, κύριε Φίλη, το φάρμακο θα παραμένει εμπόρευμα ό,τι και να κάνετε. Το νερό θα είναι εμπόρευμα ό,τι και να κάνετε. Γιατί τώρα ένα κομμάτι του νερού εμπορεύονται οι μεγάλες επιχειρήσεις στα πλαστικά μπουκαλάκια και όχι μόνο. Γιατί ακριβώς ο λαός θα βλέπει τη θέση του να επιδεινώνεται όσο παραμένει η λογική εξυπηρέτηση του κέρδους. Και τα υπόλοιπα είναι απλώς ασπιρίνες από αυτούς που ευθύνονται για την επιδείνωση του συνθηκών. Άρα λοιπόν πρέπει να πάμε κόντρα σε αυτό το ρεύμα, κόντρα σε αυτή τη λογική για να ανασάνει ο λαός και να ανοίξει το δρόμο, λοιπόν, για συνολικότερο δείξη και